Υπάρχει κοιμόμενος στρατηγός ονόματι Ιωάννης, ο οποίος τότε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ θα υποδείξει στους χριστιανούς ότι αυτός θα βασιλεύσει τώρα. Θα τους υποδείξει με το δάχτυλο του τον τόπο και θα τον καλέσουν να ηγηθεί και να βασιλεύσει στον ελληνικό και ορθόδοξο λαό. Και θα γίνει αυτό. Πριν από χρόνια στο Άγιον Όρος ήταν ένας αρχιερεύς ονόματι Ιερόθεος. Αυτός ήρθε από τη Μικρά Ασία και το Οικουμενικό Πατριαρχείο τον έβαλε στο Άγιον Όρος να κάνει χειροτονίες, μνημόσυνα, λειτουργίες κλπ. Ήταν ένας Άγιος αρχιερέας στον τύπο του Αγίου Νικολάου. Από αυτόν τον Άγιον αρχιερέα αξιώθηκα της ιεροσύνης. Από τη Μικρά Ασία, ευλογημένος άνθρωπος του Θεού. Ένα θα σας πω, αγρυπνίες που κάναμε 15 ώρες αγρυπνία, αυτός ο άνθρωπος ο το οικοντού της γέρον δεν εκάθιτο καθόλου στο κάθισμα. Από το θρόνο κατέβαινε στο στασίδι πάλι όρθιος και στην λειτουργία 3 ώρες που ακολουθούσε μετά την πολύ ωραία ακολουθία του όρθρου, όρθιος. Του βάζαμε μια καρέκλα να καθίσει και δεν ήθελε. Λέει, ακόμα η Παναγία μας δεν με κούρασε. Και ας έτρεμε όλος από την κούραση. Αυτός ο Άγιος Αρχιερέας, αυτός μας είπε, αυτός είδε τον κοιμόμενο αυτόν στρατηγό Ιωάννη που θα αναστηθεί όταν θα γίνει ο τρίτος μεγάλος αυτός παγκόσμιος πόλεμος. Τον είδε, διότι χίλιοι αρχιερέας και ιερέας ουψεύονται. Λοιπόν, μας είπε την αλήθεια και το ρωτήσαμε, διότι ζούσε τότε και ο μακαριστός μου και ο Άγιος Γεροντάς μου και όλοι μαζί συνοδεία, τον είχαμε πάρει στο εκκλησάκι μας και εκεί καθίσαμε και το κάναμε τις ερωτήσεις και μας τα έλεγε, τα ακούσαμε με τα αυτιά μας. Λέει, υπάρχει αυτός ο κοιμόμενος βασιλεύς και θα αναστηθεί. Του λέμε, πότε γέροντα, πότε Άγιοι Αρχιερέα του Θεού? Λέει, όταν θα γίνει ο δεύτερος, ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Και επίσης μας είπε ότι το δεξί του χέρι είναι στη λαβή του σπαθιού, το οποίο σπαθί είναι μέσα στη θήκη. Και λέγεται, μας έλεγε ότι όταν το σπαθί θα βγει από την θήκη του, τότε θα γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Εμείς με την περιέργειά μας του λέμε, σεβασμιότατε, πόσο είναι το σπαθί μέσα στη θήκη? Ολίγοι πόντοι εναπέμειναν για να βγει, λέει. Και όταν το 55 έγινε εκείνη η βανδαλισμή πάνω στην Κωνσταντινούπολη και οι Τούρκοι κάνανε τόσες ασχήμιες στους αρχιερείς και ιερείς και εκκλησίες και στα μαγαζιά των Ορθοδόξων Ελλήνων, τότε εγώ ήμουνα στο ασκητήρι των Αγίων Αναργύρων και βλέπω τον αρχιερέα έξω από το ασκητήρι ασκητή, στεναχωρημένων, αναμένων, ιδρωμένων, και τρέχω έξω και του λέγω, σεβασμιότατε, περάστε μέσα να σας δώσω ένα ποτήρι νερό, γιατί είστε έτσι? Και μου λέει, παιδί μου, λέει, διάκο μου, λέει, ξέρεις μήπως είναι τώρα, λέει, που θα γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος, λέει, γιατί αυτή η βανδαλισμή μήπως είναι η αρχή του πολέμου και φοβούμαι να γίνει η Δευτέρα και αναστηθεί ο βασιλεύς κλπ. Και δεν ήταν βέβαια εκείνη, δεν ήρθε ακόμη η ώρα, αλλά υπέφθασε ο άνθρωπος, γιατί γινόντουσαν εκείνα πάνω στην Κωνσταντινούπολη. Και με συνεχεία ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός λέγει ότι αφού βασιλεύσει αυτός ο Άγιος βασιλεύς, τότε αυτός θα ζήσει 33 χρόνια. Η ζωή αυτών των χρόνων θα είναι μια ζωή παραδεισένια πάνω στη γη, και απόψεως αγαθών και από απόψεως πίστεως. Και τότε λέγει ότι θα εφαρμοστεί το λόγιο του Ευαγγελίου που μας λέει ο Κύριος
ότι θα έρθει η εποχή που θα γίνει μία πίστης εις ποιμήν επάνω στον κόσμο. Και οι άνθρωποι θα ζουν ευτυχισμένα έχοντας ένα τέτοιον Άγιο Βασιλέα να βασιλεύει στην ανθρωπότητα. Μετά από τον θάνατον, τον φυσικό πλέον, του Αγίου αυτού Βασιλέως, θα ακολουθήσει η κατάρρευση της ευτυχίας και της πνευματικής και της ηλικής εις τους ανθρώπους. Επειδή θα είναι λίγοι άνθρωποι και τα αγαθά θα είναι πολλά, και τότε θα είναι εποχή που οι άνθρωποι, ο Χριστός θα είναι σαν τον σίδηρο και από τον Χριστό θα κάνουν κουτάλια και πυρούνια οι άνθρωποι να τρώνε. Και λόγω των πολλών αγαθών θα εφορμήσουν ακράτητοι στις απολαύσεις και θα γίνει και η αμαρτία από τα αγαθά και από την σπατάλη του Θείου φόβου αναφύεται και γεννιέται η μεγάλη αποστασία του ανθρώπου από τον Θεό. Θα αρχίσει η κατάρρευση της ηθικής σαν κύριο αποτέλεσμα της καταρρεύσεως και αμέσως οι άνθρωποι θα γίνουν σάρκες, όπως επί Νόε. Τι ήταν επί Νόε? Οι άνθρωποι ντοθήκανε στα αγαθά και τρώγαν και έπιναν κλπ. Και τους βρήκε ο κατακλυσμός και απόλεντο οι πάντες. Έτσι και στην περίπτωση αυτή, μετά την κοίμηση αυτή του Αγίου Βασιλέως, θα καταρρεύσει όλη η ηθική, οι άνθρωποι θα καταρρεύσουν πνευματικά, θα αρχίσει ο φόβος του Θεού να χάνεται και θα αναφύεται μετά από την απουσία του Θεού φόβου η αποστασία θα φέρει την στέρηση της χάριτος του Θεού και επομένως θα επακολουθήσει και η στέρηση των αγαθών σαν συνέχεια και σαν απάντηση της αποστασίας, σαν εγκατάλειψη του Θεού. Και τότε σε εκείνη την κατάσταση, την πολύ έτσι που δεν θα έχει καθόλου φόβο Θεού μέσα και πίστη, θα γεννηθεί ο Αντίχριστος και θα αρχίσει να κηρύττει προς τον εαυτόν του πίστη ότι είναι ο Μεσσίας και ότι αυτός θα είναι ο μόνος που θα βοηθήσει και θα σώσει το ανθρώπινο γένος από αυτή την καταστροφή και την δυστυχία. Και τότε οι υπάρχοντες ελάχιστοι ιερείς, οι φοβούμενοι τον Θεό, με τους ολίγους χριστιανούς, τους πιστούς, θα φύγουν στα όρη, λέει, και στις σπηλιές, παίρνοντας μαζί τους λίγο αλάτι, και εκεί θα φύγουν την σφράγιση του θηρίου του Αντιχρίστου. Και όσοι θα ομολογήσουν πίστη στο Χριστό θα μαρτυρήσουν πολύ σκληρά. Τότε θα ραστωθούν και οι μεγάλοι Άγιοι που δεν υπέφτυσαν φυσικών θάνατον, ο Ενώχ, ο Ηλίας και ο Ιωάννης ο Θεολόγος, και θα δώσουν τη μαρτυρία του Ιησού και θα σφαγιαστούν από τον Αντίχριστον και θα τύχουν το μαρτυρίο, και έτσι θα ακολουθήσουν και αυτοί τους μαθητάς που υπέστησαν το μαρτυρικό τέλος. Και έτσι θα ακολουθήσει μετά τα αυτά η συντέλεια.